Ο Σπύρος Μπιμπίλας για άλλη μια φορά μέσα από τα social media έγινε αγγελιοφόρος ενός ακούμη θανάτου. Το μεσημέρι του Σαββάτου 19 Οκτωβρίου του 2024 ανακοίνωσε μέσα από τον προσωπικό του λογαριασμό στο Instagram πως έφυγε μια σπουδαία γυναίκα του θεάτρου, σκορπίζοντας ξανά θλίψη με τους ακολουθούς του να δείχνουν τη συμπαράστασή τους. Πρόκειται για την Αλέκα του Μαζάτου, για την οποία έγραψε χαρακτηριστικά. Μόλις πληροφορηθήκαμε με μεγάλη θλίψη πως έφυγε χθες από κοντά μας μια αξιόλογη και ευγενική φυσιογνωμία του θεάτρου μας, γνωστή και από τις πολλές εμφανίσεις παλιότερα στη τηλεόραση και τον κινηματογράφο. Η Αλέκα του Μαζάτου, μαθήτρια του Πέλου Κατσέλη, μία από τις πιο γλυκές παρουσίες στο χώρο μας και εκλεκτό μέρος του ΤΑΣΕΗ. Καλό ταξίδι, Αλέκα μας, και συλληπιτήρια στην οικογένειά σου από όλους μας.